Πρώτα απ' όλα προβάλλεται το έργο της ελληνικής ναυτιλίας. Προβάλλεται η δύναμη της ναυτιλίας και επειδή όλες οι ξένες εφημερίδες που ασχολούνται με οικονομικά και ναυτιλιακά θέματα είναι εδώ και παρακολουθούν τις εργασίες των Ποσειδωνίων, δημιουργείται ένα ξεχωριστό, αν θέλετε, μια κάλυψη των δραστηριοτήτων της ελληνικής ναυτιλίας. Πέραν αυτού, μια έκθεση φέρνει στον τόπο πάρα πολύ κόσμο και αυτός ο κόσμος μένει σε ξενοδοχεία, κάνει δεξιώσεις, εν συνεχεία μένει για μια εβδομάδα να κάνει τουρισμό. Είναι αυτό που θα έλεγα τουρισμός υψηλού επίπεδου, ο εκθεσιακός τουρισμός αν θέλετε, που είναι πολύ πιο σταθερός και επαναληπτόμενος από ό,τι είναι ο συνεδριακός. Και έτσι νομίζω τα Ποσειδώνια υπολογίσαμε ότι το 2004 έφεραν στη χώρα, μιλάμε για χρήματα που μπήκαν στην οικονομία, όχι χρήματα που έχουν σχέση με τους οργανωτές, περί τα 50 εκατομμύρια ευρώ. Η πρωτεύουσα έπρεπε εδώ και πολλά χρόνια να έχει ένα εκθεσιακό και συνεδριακό κέντρο διεθνών προδιαγραφών, κάτι που έχουμε προσπαθήσει να δημιουργηθεί εδώ και πολλά χρόνια. Για μένα είναι ένα, δεν θέλω να είμαι υπερβολικός, αλλά ένα έγκλημα που καμιά κυβέρνηση δεν έχει πάρει την πρωτοβουλία να επιληφθεί. Και ακούω και μου κάνει εντύπωση ότι αυτό δεν έχει γίνει στην πρωτεύουσα, διότι η έκθεση που γίνεται στη Θεσσαλονίκη δεν θέλει να δημιουργηθεί άλλο εκθεσιακό κέντρο στην πρωτεύουσα. Δεν μπορώ να το πιστέψω, διότι αν αυτός είναι ο λόγος που δεν έχει γίνει κάτι, είναι μια ανοησία. Η πρωτεύουσα πρέπει να έχει ένα σύγχρονο εκθεσιακό κέντρο που θα φέρνει υψηλό τουρισμό όλο το χρόνο, θα γεμίζει τα ξενοδοχεία το χειμώνα και θα δημιουργούνται τα συνέδρια ή όλες αυτές οι δραστηριότητες και επίσης θα βοηθάνε τη χώρα μας να έχει τη σημαία ενός κέντρου στην περιοχή των Βαλκανίων σαν ο σύνδεσμος μεταξύ Βαλκανίων, Μέσης Ανατολής και Ευρώπης.